πάμε να ξεκινήσουμε με ένα αποκλειστικό των κοριτσιών που αφορά τα τηλεοπτικά και συγκεκριμένα στην παρουσιάστρια πλέον του Survivor Πανόραμα, Μπάγια Αντωνοπούλου. Κορίτσια μου. Κατερίνα, λοιπόν, η Μπάγια δίνει αποκλειστικά την πρώτη συνέντευξη. Α, υπέροχα. Μετά την ανακοίνωση πως είναι η παρουσιάστρια του Πανόραμα Survivor. Μιλά για όλα, για τα ονόματα που έχουν ακουστεί για το πάνελ. Ξεκαθαρίζει αν θα είναι μόνη της με πάνελ στην εκπομπή. Μιλά για την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, αφού πολλά ακούσαμε ότι η Μπάγια την έφαγε στη γωνία, δίνει την απάντησή της, αλλά και για την αλλαγή στην εμφάνισή της. Για πάμε να δούμε, παρακαλώ, αποκλειστικά την Μπάγια Αντωνοπούλου. Καλησπέρα. Γεια σου, κορίτσι μου. Τι κάνεις? Καλά, είμαι έτοιμη. Έτοιμη, ναι. Σερβάρι Πανόραμα. Ναι, πρώτο Θεός, θα ξεκινήσουμε. Αλλά θα τα μάθετε όλα σιγά-σιγά. Πάγια, ακούσαμε Λάουρα Νάργες, ακούσαμε Χαριζόπουλο, ακούσαμε κάποια ονόματα που έχουν κλείσει για την εκπομπή. Ισχύουν. Θα βγει επίσημη ανακοίνωση από το σταθμό. Τώρα τι να σου πω, και εγώ διαβάζω διάφορα επίσημες ανακοινώσεις από το σταθμό. Δεν μπορώ να σου επιβεβαιώσω κάτι, ούτε να σου διαψεύσω. Είμαστε στις προετοιμασίες. Έχετε κάνει casting ακόμη τις επόμενες ημέρες? Έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις. Τις επόμενες ημέρες νομίζω ότι θα ολοκληρωθεί όλο και θα το μάθετε. Γιώργος Μαυρίδης, ακούσαμε κιόλας, ότι είστε μαζί. Ναι. Τι να σου πω, δεν ξέρω από πού τώρα συζητιέται και τι βγαίνει και τι ακούγεται. Δεν μπορώ να σου επιβεβαιώσω κάτι, δεν μπορώ να σου διαψεύσω κάτι, γιατί ακόμα δεν ξέρω. Τα μαλλιά αλλάξανε λίγο. Εντάξει, λίγο. Τα αλλάξαμε τα μαλλιά λίγο. Τα σκουρίναμε λιγάκι. Εντάξει, τα κάναμε λίγο πιο ψυχρά. Ήθελα λίγο. Τα κόψαμε και λίγο. Να δεις την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, ναι, που τα δημοσιεύματα λέγανε πως την έφαγε στη γωνία. Παιδιά, εντάξει τώρα, μην διαβάζετε τέτοια πράγματα. Δεν ισχύουν αυτά. Πραγματικά δεν ισχύουν τέτοια πράγματα, τέτοιες συζητήσεις. Την ξέρω και πολλά χρόνια την Κωνσταντίνα, δηλαδή πολύ πριν ξεκινήσουμε την τηλεόραση και εγώ και αυτή, που ήμασταν και δύο μοντέλα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα με κανέναν, δεν ισχύει τίποτα. Η Ελλάδα-Τουρκία φέτος αυτό δημιουργεί από μόνο του, έτσι, ξέρεις, κάποιες αντιδράσεις, γιατί θα έχει ένταση αρκετή, είναι και πολιτικό θέμα στη μέση. Το Survivor είναι ένα παιχνίδι, δεν έχει σχέση με πολιτικά, θεωρώ, και αυτή είναι και γενικότερα η άποψη. Είναι ένα παιχνίδι, συζητάνε για Ελλάδα-Τουρκία, όπως έχει υποθεί και τα έχετε διαβάσει κι εσείς όλα, έχουν βγει και κάποια ονόματα, συζητιόνται κτλ. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει κάποιο θέμα, αντιθέτως, θα είναι πολύ ωραίο, θα είναι πολύ αγωνιστικό. Είναι η πρώτη φορά που μιλάει η Μπάγια ως παρουσιάστρια πλέον του Πανόραμα Survivor.